Η προσπάθεια συνεχίζεται. Μένα, κάνει το ίδιο. Άντε ρε, άμα αρχίσει να το στείλει από εκεί, σοβαρά. Το καταλάβατε αυτό? Είναι όπισθεν, δεν είναι πυρηνική φυσική. Όχι, είναι πυρηνική φυσική. Και να πω ότι έχει κανένα λάντα και δεν μπαίνει, εντάξει. Αλλά αυτό είναι αυτόματο να πω. Δεν άρχισε να το στείλεις από εκεί που είχε. Πώς φάνησε μετά? Άντε ρε, το κατάλαβα. Το κόκκινο πρόσεχε, από την άλλη κοίτα. Κοίτα και λίγο μπροστά. Μπράβο. Μπροστά κοίτα, ποιος χρειάζεται να έχεις. Βρήκε, τους είπε. Βρήκες εκεί. Αλλά και να χαζεί, δεν το έχεις τρίψει το τιμόνι, ρε. Δεν το έχει, ρε. Ρε, δεν το έχεις τρίψει το τιμόνι, ρε. Πάει ίσα-ίσα, ξέρω εγώ, νομίζω ότι... Κρίμα τη Μερσέντα, δεν... Ωραία. Εντάξει. Τώρα ή μπροστά ή πίσω, φάει ένα από τους δύο. Μπροστά φάει, που είναι πιο παλιά. Το κόκκινο δεν είναι καλή του μέσα, ναι. Τα ειδόλογα. Τώρα θα το χτυπήσει την ώρα που θα το ξαναβάλει. Δεν τους έχει κόψει ακόμα να το κάνω. Δεν υπάρχει ρε, λέμε, τι όψεν. Θες να τους το πούμε, να το πάνε λίγο ανάποδα και να γυρίσει εδώ που είναι κενό? Δεν ξέρουμε τι σημαίνει όψεν. Όχι, άσου να γελάσουμε. Να τους το πούμε, κρίμα είναι τώρα, έχω αρχίσει λυπάμαι γιατί τα γελάσαμε. Δεν έχεις καλοσύνη. Ευχαριστώ. Δεν είναι το που σκέφτηκε να κάνει την αντίθετη κίνηση, ρε. Δεν το πιστεύω. Δεν μπορεί να το κάνει αυτό που λες. Δεν μπορεί. Να τους το πούμε, αλλά δεν μπορεί να το κάνει, όχι. Αυτό Δεν μπορεί να το πάει δίπλα στο κόκκινο δεν έχει την όπισθεν. και να το στρίψει όλο και να σκάσει έτσι. Ρε παιδί μου, γίνεται, αυτή δεν μπορεί. Θα το πάει. Ας πούμε, ξέρουμε κάτι που γίνεται, αλλά έτσι όπως το κάνει, το κατέβα, το γυρίσουμε εμείς. Έλα, ψήσου. Όλο βάλτε τώρα, μέχρι μέσα. Τι ίδιο θα κάνει. Τι ίδιο κίνηση θα κάνει. Εννοείται. Δεν υπάρχει πλάνο Β. Ξανακάντε, γιατί η μάνα μέσα δεν κάνει σωστά. Γιατί νομίζω ότι αυτό είναι που κάνει σωστά. Βγες πάλι και μέτρα, γιατί το γράψαμε. Σοβαρά βγες και μέτρα, δεν το είδα αυτό, πραγματικά. Κοίτα, Σκέφτεται. σκέψη. Έχει βάλει το χέρι στο κεφάλι. Ναι. Κάτσε να δω μηχανισμό. Παρετήθηκε. Σκέψη μία. Η Έλα κοιτάει το δικό της αμάξι, δεν έχει χέρι στην άλλη κανονικά. Είναι εκεί και βλέπει τι θα κάνει. Προσπάθησε να βοηθήσει. Εντάξει. Να το πούμε. Τι να κάνει. Είσαι έτοιμη να το πούμε. Έλα, δεν το πούμε. Δεν μπορεί σου λέω να δεν το καταλαβαίνεις. Και δεν το παίρνει άλλη να το κάνει που το έχει λίγο. Εγώ νομίζω ότι η άλλη το έχει πιο πολύ από αυτήν. Γενικά σε φάση το πίσω. Δεν θα πάρει το αμάξι της άλλης. Δεν το έχει τόσο πολύ. Προφανώς για να μην το έχει προστήμει. Τώρα δεν μπορεί να... Δεν μπορείς να βγεις, δεν χωράς. Χωράς να βγεις, πες το μου. Στο κορμί στο φιδίσιο, κάτω και λίγο ίση. Πάλι το ίδιο σκέφτονται, πάλι. Ναι, είναι καταπληκτικό. Είναι καταπληκτικό. Σκέφτονται πάλι το ίδιο πράγμα. Πλήρωσε καλά να το πάρουν. Και όπως έχεις κάτσει, ίσα-ίσα βγαίνει και ο άλλος. Θέλει να τους κλείσει όλες τώρα, άμα βοηθήσεις θα το έχει βάλει εδώ πέρα μπροστά. Το ξανακλείδωσε. Ξανακλείδωσε όλη μια φορά.